πολιτικό blog για σένα που δεν αδιαφορείς για τα κοινά. Καλησπέρα από την Κάλλη. Το 12ο επεισόδιο του πολιτικού Vidcast είναι το πρώτο μετά από τις εκλογές. Στο διάστημα που μεσολάβησε, το θέμα που κυριάρχησε ήταν οι εσωτερικές εκλογές στο Πασόκ. Τελικά, το θέμα έληξε με νίκη του Γιώργου Παπανδρέου μετά από μια μακρά προεκλογική περίοδο. Πολλοί στην αρχή μίλησαν για τη διαμάχη στο Πασόκ σαν κάτι πρωτοφανές. Όμως, μια φάρσα της ελληνοφρένειας του Βίρονα Πολύδωρα έδειξε πως ούτε η Νέα Δημοκρατία είναι τόσο ενωμένη όσο κάποιοι θέλουν να παρουσιάζουν. Οι σχολικές καταλήψεις και κατά πόσο αυτές γίνονται για να χαθεί μάθημα ή για σοβαρούς σκοπούς ήταν το πιο πολύ συζητημένο ζήτημα του πολιτικού blog τον τελευταίο καιρό, αριθμώντας παραπάνω από 100 σχόλια. Μια μέρα πριν από τις εσωτερικές εκλογές του Πασόκ, ο Γιώργος Παπανδρέου απάντησε σε 14 ερωτήσεις που ανέβηκαν στο YouTube από 8 blog. Μεταξύ αυτών ήταν και μια δικιά μας. Ο πρόεδρος του Πασόκ πέτυχε την πρώτη νίκη που δεν ήταν μοναδικός υποψήφιος. Τώρα λοιπόν που κέρδισε τους εσωτερικούς του αντιπάλους, μπορεί με τον αέρα του νικητή να διεκδικήσει με μεγαλύτερη άνεση την εξουσία. Και τώρα θα δούμε ένα μικρό απόσπασμα από τη χθεσινή ειρηνική πορεία για το Πολυτεχνείο. Δυστυχώς δεν έτυχε αντίστοιχης προβολής από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, καθώς δεν υπήρχαν επεισόδια.